Δεν στάθηκαν εκεί για να νικήσουν. Στάθηκαν εκεί για να θυμίσουν, να φωνάξουν στον χρόνο πως υπάρχει ακόμα τιμή, πίστη, αυταπάρνηση. Πως η ελευθερία δεν χαρίζεται, κερδίζεται και πληρώνεται με αίμα. Ήταν μόλις 300, μα πίσω του στεκόταν η ψυχή ενός ολόκληρου κόσμου που κοιμόταν. Ο Λεωνίδας το ήξερε. Δεν πήγε για να ζήσει. Πήγε για να γίνει σύμβολο, για να βάλει φωτιά σε καρδιές που είχαν παγώσει από το φόβο. Ήξερε ότι η μάχη θα χαθεί, μα η ψυχή ενός λαού μπορούσε να σωθεί. Και έτσι έγινε. Οι Θερμοπύλες δεν ήταν πεδίο μάχης. Ήταν βωμός. Εκεί που 300 κορμιά προσφέρθηκαν για να σηκωθεί η Ελλάδα ολόκληρη. Όμως, κάθε φως χρειάζεται και τη σκιά του. Ο Εφιάλτης. Ένα όνομα που έμεινε στα χρόνια, όχι σαν άνθρωπος, αλλά σαν πράξη. Σαν σύμβολο προδοσίας. Όχι επειδή πρόδωσε τους 300, αλλά γιατί πρόδωσε αυτό που θα μπορούσε να γίνει ο ίδιος. Ο Εφιάλτης δεν ήταν δηλός. Ήταν μικρός. Μικρός μπροστά στο μεγαλείο της θυσίας. Και ίσως τελικά οι προδότες δεν είναι αυτοί που μας νικούν. Είναι αυτοί που μας αναγκάζουν να θυμηθούμε γιατί αξίζει να παλέψουμε. Αν δεν υπήρχε ο Εφιάλτης, ίσως να μην είχαμε ποτέ τις Θερμοπύλες. Όπως γνωρίζουμε. Ίσως να μην είχαμε την απόδειξη πως ακόμα και όταν όλα χάνονται, υπάρχει κάτι που δεν πεθαίνει. Η τιμή, το παράδειγμα, η σπίθα που γίνεται φωτιά.